Λοιπόν, καλώς τα παιδιά. Σήμερα ήθελα να τραβήξω ένα, όχι βασικά δεν είναι και βλογκάκι, είναι μια βοήθεια που ήθελα να ρωτήσω διάφορους γνώστες και όσοι είστε γνώστες από PC, gaming κτλ. Γιατί έχω εγώ αυτό εδώ το πράγμα, το έχω αγοράσει πριν νομίζω 3-4 χρόνια και εκεί που ήθελα να κάνω stream, live stream με το VR και το Drift, να κάνουμε και καλά sim και chill στο VR μαζί κτλ. Δεν αντέχει το laptop μου. Αυτό είναι το κακό των laptop. Οπότε η βοήθεια που θέλω να ρωτήσω και να ζητήσω είναι, θα γράψω εδώ πέρα τα specs του PC. Πατήστε ένα pause άμα θέλετε να τα δείτε, λίγο να τα διαβάσετε, να μου πείτε, να με βοηθήσετε. Και η ερώτηση είναι εξής. Τι σηκώνει, τι θα αναβαθμίζετε σε αυτό το πύργο άμα θέλετε να κάνατε live stream με VR. Αν και το VR είναι λίγο περίεργο το live stream με το VR, γιατί ξέρω ότι θέλετε να βλέπετε φάτσες όταν κάθεστε μαζί με κάποιον. Αλλά θέλω να το χτίσω αυτό το PC, ειδικά για sim, και θέλω να το αναβαθμίσω. Γιατί το laptop δυστυχώς δεν τραβάει άλλο και δεν μπορώ να κάνω τίποτα μαζί του να το αναβαθμίσω. Οπότε έχουμε αυτό εδώ το πράγμα. Να το φτιάξουμε και να κάνουμε πράγματα. Γιατί του χρόνου έχω πολλά σχέδια και πλάνα να κάνουμε διάφορα eventάκια μικρά ακόμη και στο sim. Αλλά αυτό σημαίνει ότι χρειάζομαι κι άλλο ένα υπολογιστή να τραβάει και να φτιάχνει βίντεο και να κάνει events online. Οπότε γράψτε μου στα comments, βοηθήστε με, πείτε μου κτλ. Γενικά, όπως ξέρετε, είμαι πάρα πολύ του sim γενικά. Κάνουμε και λίγο unboxing εδώ πέρα μαζί. Πήρα κάτι πολύ πρόχειρο έτσι, γιατί το δικό μου το ποντίκι και το wireless έχουν πεθάνει και λαγκάρουν τα πάντα. Οπότε πήρα κάτι πρόχειρο τώρα από τη Turbo X έτσι, για να φτιάξω λίγο, τουλάχιστον να δουλεύει σωστά. Λοιπόν, από όσο ξέρετε, είμαι πάρα πολύ του sim. Γενικά όλη μου η προπόνηση που έχω κάνει στο Drift και για το πρωτάθλημα και τα λοιπά, τα έχω κάνει πάνω στο sim. Οι ώρες μου, οι ατελείωτες, όσο παίρνει. Γιατί έχουμε και βουλές, έχουμε τα πάντα. Οπότε, ό,τι χρόνος περισσεύει το χάνουμε στον αξιομέτη, ο οποίος είναι αυτός εδώ. Έχω το ρεκάρο μου, το αμάξι, sim, χειρόφρενο, τα πάντα. Αυτό θα το κάνουμε ένα αναλυτικό βίντεο σε άλλο κομμάτι που έχω κάνει ήδη το πρώτο επεισόδιο, που είναι είσοδος και καλά για τα sim, αξιομετές κτλ. Και η ιδέα μου είναι η εξής. Τι θα λέγατε να κάνουμε μια φορά, 2 φορές το μήνα, Παρασκευές ή Σαββάτα, βράδια, όσοι δεν πάτε μπουζούκια και τα λοιπά, να κάνουμε sim and chill ναι, sim and chill ή drive and chill eventάκια live. Δηλαδή θα στηθεί ένα Discord server για όσοι θέλετε να οδηγήσετε μαζί μου, και οι υπόλοιποι μπορείτε να μπείτε στα chat μαζί μας, να πιούμε κανένα καφέ όλοι μαζί, να έχουμε να συζητάμε κτλ. Αυτό είναι ένα από τα πράγματα που θέλω να κάνω το 26 να ξεκινήσω. Και το άλλο είναι θα κάνουμε και για όσους οδηγάνε, θα κάνουμε eventάκια. Οπότε ναι, η ιδέα είναι να κάνουμε event στο sim, αλλά δεν θα είναι τα normal event, τα drift που ξέρετε που κάνουν όλοι. Θέλω να κάνω κάτι ξεχωριστό, κάτι λίγο πιο fun και κάτι λίγο πιο να υπάρχει και η ομαδικότητα, ας πούμε. Οπότε θα κάνουμε φεστιβάλ με διάφορους διαγωνισμούς, θα είναι ένα δίμερο, τρίμερο, μια φορά το κάθε 2 μήνες νομίζω, το οποίο θα έχει διαγωνισμούς, το καλύτερο entry, το καλύτερο livery, θα έχει ομαδικά best runs και αυτά, οπότε θα είναι τριάβες ή τετράβες, δεν ξέρω πώς θα το κάνουμε ακόμα, αλλά θα έχουμε διαγωνισμούς, ομαδικούς διαγωνισμούς, οπότε εκεί πέρα θα είναι λίγο διαφορετικό το θέμα. Και μπορεί να κάνουμε και ένα ξεχωριστό πρωτάθλημα μικρό, αλλά και εκεί πέρα θα έχει και πόντους αναομάδας, θα έχει λίγο διαφορετικό το στήσιμο, να έχει το λίγο κάτι παραπάνω και ενδιαφέρον από ό,τι έχουν όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, ναι, αυτό, μόλις βρω και ένα άτομο που θα με βοηθήσει με όλα αυτά, για να μπορώ να προλαβαίνω και με όλα τα υπόλοιπα, θα αρχίσουμε να κάνουμε το 26 ωραία πράγματα.